Ναι, γεια σας, ονομάζομαι Χρήστος και θα σας εξηγήσω πώς θα βγάζετε κέρδος στα στοιχήματα κάθε φορά. Αρχίζουμε με το πώς η εταιρεία βγάζει κέρδος. Είμαστε στη σελίδα του στοίχημα. Για παράδειγμα, βλέπω εδώ το live 1.5385.650. Έχω φτιάξει μια Excel η οποία θα μας βοηθήσει. Έχει αρκετά πράγματα μέσα. 1.50, 365 και 385 και 650. 385 και 650. Ωραία, βλέπετε αυτό το 108%. Το 8% είναι το κέρδος που βγάζει η εταιρεία. Έχει ανεξαρτήτου αποτελέσματος, αν παίζουν ανάλογα ποσά στις συγκεκριμένες αποδόσεις, η εταιρεία θα έχει 8% κέρδος. Οι πραγματικές αποδόσεις θα έπρεπε να ήταν 1,62, 4,16 και 7,02, έτσι ώστε θα ήταν να είναι 100%. Άρα η εταιρεία πάντα βγάζει κέρδος. Πώς μπορούμε να αντισταθμίσουμε αυτό το κέρδος? Αυτό μπορούμε να το κάνουμε αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, γιατί έχουν μπλοκάρει τις εταιρείες. Παλιά πηγαίναμε και είχαμε πολλαπλούς λογαριασμούς. Είναι το λεγόμενο arbitrage. Εγώ δεν έκανα ακριβώς arbitrage, γιατί η arbitrage για κάποιους, επειδή μπορεί να τις εντοπίσουν και να σου κλείσουν τον λογαριασμό σου. Εγώ έχω φτιάξει μια Excel και χρησιμοποιήσει κάποιους τύπους, αλλά το τελευταίο διάστημα έχουν κλείσει τις εταιρείες, έχουν μπλοκάρει και έχουν αφήσει κάποιες λίγες μόνιμες. Για παράδειγμα, στην Κύπρο έχουν μείνει αυτές οι 7, οι οποίες οι 3 είναι η Bet365 βασικά. Την Bet δεν την είδα, δεν άνοιξα ποτέ. Ο στοίχημα και η Betfair. Υπάρχει και η Meridian Bet, δεν την είδα ακόμη. Μια τελείως καινούργια τώρα, μια Umbet. Και η Megabet Plus που είναι τα πρακτορία ουσιαστικά στην Κύπρο τα περισσότερα. Και δεν παίζεις online, δεν ξέρω γιατί βρίσκεται σε αυτήν την κατηγορία. Ίσως στο μέλλον ανοίξει για αυτή. Άρα είμαστε πολύ περιορισμένοι στις εταιρείες, τις νόμιμες που μπορούμε να παίξουμε. Άρα έπρεπε να βρω κάτι να συνεχίσω να βγάζω το κέρδος που βγάζω στο παρελθόν. Στην Ελλάδα λογικά έχετε περισσότερες, αλλά ξέρω έχουν μπλοκάρει και εσάς αρκετές εταιρείες και έχουν μείνει καμιά 20, αν δεν κάνω λάθος. Παγιά, να σας πω και παγιά στα γρήγορα τι κάναμε. Εγώ προσωπικά έκανα, βρίσκα τη maximum τιμή. Τη σύγκρινα με τις μεσαίες. Αυτή είναι μια σελίδα που χρησιμοποιώ το τελευταίο διάστημα. BM Bets ονομάζεται. Και βάσει του Kelly Criterion έβρισκα το optimal size of bet, δηλαδή το ιδανικό ποσό που έπρεπε να παίξω και το έπαιζα χωρίς να αναγκάζομαι να παίζω και τα άλλα δύο αποτελέσματα ή το άλλο αποτέλεσμα για να κάνω το λεγόμενο arbitrage, να βγάζω αυτό το μικρό ποσοστό κέρδους. Τώρα όμως ο στοίχημα μας δίνει την ευκαιρία να κάνουμε κάτι αντίστοιχο. Και αυτό έχει να κάνει με αυτή την προσφορά του, το 0% κανιότα, που δεν είναι ουσιαστικά 0, έχει μισό της εκατό κέρδος, αν και δηλώνει ότι είναι 0. Δηλαδή αν δείτε, να βάλουμε, τα έχω βάλει πριν βασικά, τα έχω βάλει 2,46, 3,20 και 3,50. Είναι 0,47 κέρδος, γύρω στο 0%. Έπρεπε να ήταν 2,47, 3,22, 3,52 είναι ακριβώς 0%. Και το Λάτσιο δεν το βάλαμε. Να βάλουμε και το Λάτσιο. 2,26, 3,35, 3,80. Λίγο κάτω από 0%. Έπρεπε να ήταν 2,27, 3,36, 3,82. Αλλά δεν μας πειράζει. 0%. Αν ήταν 0% θα ήταν ιδανικότερο. Και εμείς τι ερχόμαστε να κάνουμε για να βγάλουμε κέρδος? Θα έρθουμε. Γιατί μου την εντύπωση ότι είχα περάσει. Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Όπως βλέπετε έχει δεκάδες εταιρείες με τις αποδόσεις τους. Θα πάρουμε τις μέσες τιμές. Άρα το 2,34, 3,09 και το 3,10. Θα έρθουμε στην Excel μας εδώ. Την έχω βάλει εδώ 2,34, 3,8, 3,10. Οι τιμές έπρεπε να ήταν 2,51, 3,31 και 3,33. Αν δούμε
από εδώ. Είναι 2.51. Είναι πιο ψηλή. 3.31 δεν μας κάνει. 3.33. Ουσιαστικά η πιο ψηλή και πιο καλή απόδοση που μας δίνει, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, η πιο καλή απόδοση είναι το 3.50. Οπότε βλέπετε μας είναι 3.50, ενώ βάσει των μέσων όρων θα πρέπει να ήταν 3.33, άρα έχουμε ένα μικρό πλεονέκτημα στο διπλό του ΠΑΟΚ. Άρα έχει δύο σελίδες αυτή η Excel. Θα έρθουμε εδώ, θα την ανοίξω λίγο. Ωραία. Τι ερχόμαστε να κάνουμε εδώ. Επειδή χρησιμοποιούμε το Kelly Criterion και σε αυτή την περίπτωση, άμα δείτε, γίνονται πολλές πράξεις πίσω. Έφυγα μόνο τα παράθυρα τα οποία πρέπει να βλέπουμε. Όταν τα ανοίξουμε, βλέπετε, έχει αρκετές πράξεις που γίνονται από πίσω. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες τι ακριβώς πράξεις γίνεται, απλά μας λέει το optimal size of bet, δηλαδή το ιδανικό ποσό το οποίο πρέπει να παίξουμε, ανάλογα με τον bankroll μας, πόσα λεφτά έχουμε. Άρχισα με 200 για να το δοκιμάσω, τώρα είμαστε 229 μετά από καμιά 20 παιχνίδια. Εντάξει, μικρό κέρδος αλλά σταθερό. Αν έβαζα περισσότερα λεφτά θα είχα και περισσότερο κέρδος. Ακόμα δεν έχω αρκετά στοιχεία για να ξέρω ότι δουλεύει 100%, αλλά μέχρι τώρα πάμε καλά. Πάμε πολύ καλά. Ωραία. Άρα τις δύο αποδόσεις πρέπει να τις κάνουμε μία. Άρα θα έρθουμε το 2.46 και το 3.20 που το άσο χ δηλαδή, το κάνουμε μία απόδοση. Το 2.46 και το 3.20. Είναι 1.1391, το βάζουμε στην πρώτη στήλη. Μετά βάζουμε το διπλό 3.50 και τώρα πηγαίνουμε στις μέσες τιμές, οι οποίες βρίσκονται εδώ, που είναι το 2.34 και το 3.09 για το άσο χ. Πατήσαμε λάθος. 2.34, 2.34 και 3.09. Είναι 1.33.2. Ωραία, το βάζουμε εδώ. 1.33.2. Βάλουμε και το 2. Έχουμε κρύψει μια στήλη που πια δεν έπρεπε. Τώρα να τις εμφανίσουμε. Αυτές θέλουμε να φύγουμε. Ωραία, 1.42 και 3.10 δεν κάνω λάθος. Είναι εδώ η μέση τιμή των υπόλοιπων στοιχηματικών εταιριών. Και βάζουμε το 3.10. Άρα μας λέει εδώ ότι πρέπει να παίξουμε, αν είχαμε 229 ευρώ, 4 που είναι 75 ευρώ, στο 3.50 στο διπλό, να κερδίσει δηλαδή ο ΠΑΟΚ. Και βλέπετε το αρνητικό εδώ σημαίνει ότι δεν πρέπει να παίξουν σε συγκεκριμένο παιχνίδι, συγκεκριμένες αποδόσεις, γιατί οι αποδόσεις είναι πιο χαμηλές από αυτές που θα έπρεπε να είναι. Να κάνουμε και το δεύτερο παιχνίδι, το οποίο έχει ως στοίχημα ως 0% γκανιότα, είναι ο Juventus Lazio 226 335 380. 226 335 380. Το βάλαμε εδώ και έβγαλε 227 336 382 είναι θα έπρεπε να ήταν οι πραγματικές τιμές. Θα δούμε ποια είναι. Βάλαμε λάθος, πρέπει να βάλουμε τις μέσες εδώ. Θα βάζουμε τις μέσες τιμές. 217 324 354. 354. Ναι. Το έχω βάλει εδώ. 217 324 354 και πηγαίνει 228 341 372. Η μοναδική απόδοση πάλι που είναι, γενικά υπάρχει μια τάση να παίζουν τα φαβορί και συνήθως τα outsider
παίρνουν ψηλότερες αποδόσεις από την πιθανότητα να κερδίσουν. Γιατί ο κόσμος έχει την τάση να παίζει τα φαβορί. Και αυτή τη φορά το διπλό έχει την απόκληση, άρα θα παίξουμε διπλό. Γιατί θα σας το εξηγήσω ξανά. Εδώ φαίνεται η πραγματική τιμή. Βλέπετε παίρνει 5% κέρδος ο μέσος όρος των εταιριών. Αυτά τα ανάγαμε στο 100%, δηλαδή να είναι οι σωστές οι αποδόσεις, και δίνει 3,72. Εμείς ο στοίχημα όμως δίνει 3,80, άρα έχει 8 cents περισσότερη τιμή από την υποτιθέμενη πραγματική τιμή, άρα εμείς είμαστε κερδισμένοι. Άρα θα πάμε στην Excel μας. Πάλι θα κάνουμε τις δύο αποδόσεις σε μία, αυτό είναι αναγκαίο κακό. 2,17 και 3,24 είναι 1,30, κάπου το έχω βάλει εδώ. Και 3,54 είναι το διπλό στο μέσο όρο και ο στοίχημα δίνει ανοίξουμε όλο 2,26,335, θα έρθουμε να βάλουμε 2,26 και 3,35, 1,35 το έχουμε βάλει εδώ και maximum στη τιμή 3,80. Γίνονται οι πράξεις από πίσω και πρέπει να παίξουμε 1,69 αν έχουμε 229 ευρώ ως πάγκο, ως bankroll, λέμε στα αγγλικά. Ωραία, αυτός είναι ο πρώτος τρόπος που μπορείς να βγάλεις κέρδο χρησιμοποιώντας το στοίχημα. Υπάρχει ακόμα ένας ο οποίος θα σας τον πω, βρίσκεται υποδοκιμή ακόμη, δεν μπορώ να είμαι 100% σίγουρος για τα αποτελέσματά του. Να σας το δείξω αμέσως τώρα. Καταρχήν πρώτα θα σας δείξω, πάλι θα εκμεταλλευτούμε κάποιες προσφορές που δίνει ο στοίχημα. Η πρώτη είναι το πριν στον παρολί. Όταν παίξεις Champions League, Europa League, Carfa Kipro, Super League, πλα, Πριμέρα μου της Liga, League One, η μπάσκετ αυτά, και είναι τουλάχιστον 1,50 η απόδοση, από τετράδα και πάνω παίρνεις έναν μπόνους στο στοίχημά σου. Και το πάρω λίγο, αν αποδώσεις 1,65 στα ίδια πρωταθλήματα που είπαμε και πριν, αν χάσεις μια ομάδα, αν παίξεις 5 επιλογές και χάσεις τη μία, σου επιστρέφουν το στοίχημα σου πίσω μέχρι και 25 ευρώ. Άρα τι κάνουμε για να εκμεταλλευτούμε αυτά τα δύο πράγματα. Έχω φτιάξει εδώ στην Excel, πάμε λίγο δίπλα. Εδώ είναι όταν, δεν σας είπα, αυτή η στήλη δείχνει όταν έχουμε δύο αποτελέσματα. Μπορεί να δίνει 0 στο παρολί και να είναι μπάσκετ. Βάζεις τα δύο αποτελέσματα, 1,50 για παράδειγμα και 2,98, και κάνεις ακριβώς την ίδια δουλειά που έκανες πριν. Απλά είναι για δύο αποτελέσματα, ενώ η πρώτη στήλη είναι για άσοχη διπλό. Γιατί μόνο για αυτά τα αποτελέσματα δίνει 0% κανιώτε ως στοίχημα. Και πάμε με τις δύο επιλογές που είπαμε πριν. Υπάρχει εδώ, είναι στα αρχικά στάδια. Πρέπει να παίξουμε αποδόσεις πάνω από 1,65 και να διηγούμαστε και τις δύο προσφορές. Άρα έχουμε σχεδόν πάντα πρέπει να έχουμε δύο παιχνίδια που είναι 0% κανιώτε. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε ένα παιχνίδι που είναι 3,20 και ένα που είναι 1,68. Και επιλέγουμε ακόμη 3 παιχνίδια σε πρωταθλήματα που λειτουργεί η προσφορά, και τα βάζουμε εδώ. Με αποτέλεσμα να φτιάξουμε ένα κουπόνι με 5, έναν παρολί με 5 επιλογές. Τι κερδίζουμε με αυτό? Πρώτα θα σας πω λίγο, να ανοίξω το calculator μου, την υπολογιστική. Ωραία. Θεωρητικά στο στοίχημα το κέρδος είναι 5% για κάθε παιχνίδι. Άρα για τα 3 παιχνίδια είναι 0,95 επί 0,95.
στα δύο παιχνίδια που έχουμε την κανιότητα, που έχουμε βρει το αποτέλεσμα το οποίο είναι υπέρ μας, έχουμε περίπου 0,5% κέρδος, περίπου. Θα βάζουμε το μισό. Άρα επί 1,005 επί 1,05 μας βγάζει αυτό γύρω στο 14% κέρδος για την εταιρεία. Αυτό θα αντισταθμίζεται από το πριν στο παρολί που είναι 15% κέρδος. Άρα είμαστε σχεδόν στο 100%. Ούτε 0,5% κέρδος δεν έχει η εταιρεία. Άρα παίζοντας αυτό το παρολί, οι πιθανότητες να κερδίσουμε το στοίχημα ισοδυναμούν με το ποσό που θα μας επιστρέψει. Άρα παίρνουμε τα λεφτά μας πίσω. Αλλά αυτό δεν μας ικανοποιεί, γι' αυτό έρχεται η άλλη προσφορά που σου επιστρέφουν τα χρήματά σου πίσω σε περίπτωση που παίρνεις 4 από τις 5. Άρα για παράδειγμα, εδώ γίνονται κάτι πράξεις. Για παράδειγμα, με αυτές τις αποδόσεις υπάρχει πιθανότητα 1% περίπου να κερδίσουμε. Μας επιστρέφει γύρω στα 90 ευρώ που είναι ανάλογο του ποσού που έχουμε, ανάλογο της πιθανότητας που έχουμε. Δηλαδή, παίζω ένα να πάρω 90 και κάθε φορά έχω πιθανότητα να κερδίσω μία στις 90 φορές ουσιαστικά. Άρα είναι σωστή η πιθανότητα. Άρα δεν έχει κέρδος. Είμαστε στα ίσα με το bookmaker, με την στοιχηματική, αλλά έρχεται εδώ. Υπάρχει 14% πιθανότητα ότι θα βρούμε τα 4 από τα 5. Άρα θα βρούμε τα λεφτά μας πίσω. Άρα μόνο και μόνο που υπάρχει μια τόσο μεγάλη πιθανότητα να πάρουμε τα λεφτά μας πίσω, αξίζει να παίξουμε το στοίχημα. Ομοίως εδώ υπάρχει 40% πιθανότητα να μας επιστραφούν τα χρήματα μας πίσω. Βλέπετε, αν αλλάζουν τα νούμερα, αλλάζουν και οι πιθανότητες. Βάζα κάποια τυχαία νούμερα να δω πώς δουλεύει. Ακόμα δεν έχω βρει τον τρόπο να συνδυάσω την πιθανότητα να επιστραφούν τα λεφτά πίσω σε σχέση με το πλεονέκτημα που έχω έναντι της εταιρείας, έναντι του bookmaker, έτσι ώστε να χρησιμοποιήσω το Kelly Criterion για να δω κατά πόσο, για να μου πει το optimal size of bet, δηλαδή το ιδανικό πόσο πρέπει να παίζω. Προς το παρόν παίζω 1-2 ευρώ απλά για να δω πώς πάει. Προς το παρόν παίξα γύρω στα 7-8 μέχρι τώρα. Πήρα 2 φορές τα λεφτά μου πίσω. Άρα εντάξει, πήγαμε καλά θεωρητικά. Που σε άλλη περίπτωση δεν θα τα έπαιρνα. Βρίσκεσαι σε δοκιμαστικό στάδιο. Αν δείτε αρκετή αυτό το βίντεο και θέλετε να μάθετε περαιτέρω πώς δουλεύει και αυτό το σύστημα, θα σας τα πω σε ένα άλλο βίντεο σίγουρα. Αυτά είχα να σας πω. Ελπίζω να καταλάβετε τι πρέπει να κάνετε για να βγάλετε κέρδος. Δεν έχω καμία σχέση με τη στοίχημα ή οποιαδήποτε. Ελπίζω. Δεν κάνω login στο λογαριασμό μου, γιατί δεν ξέρω, πρέπει να δημιουργήσουν κάποιο πρόβλημα με έναν προσωπικό το λογαριασμό μου και δεν θα κάνω login. Θα σας βάλω στο τέλος, αν θέλετε, ένα print screen με τα κέρδη μας τις 2 εβδομάδες. Αυτά είχα να σας πω. Καλή επιτυχία σε όλους. Ελπίζω να σας τα είπα καλά. Καλή μας τύχη.